Α, το φαίνεις και πιο κοντά, ναι, κατάλαβα. Ωραία. Ναι. Zoom out τώρα πάλι. Περίμενε στιγμή. Να πάρουμε έτσι το μεγαλύτερο λίγο. Α, οκ. Τότε δεξιά παίρνεις με το μεγαλύτερο και μόλις φτάσεις τελείως δεξιά σταματάς, κάνεις zoom out και ξαναγυρνάς. Δεν είναι ωραίο αυτό που παίρνω, δεν είναι ωραίο αυτό που παίρνω. Δεν πειράζει, ωραία, καλά παίρνεις. Ας είναι αυτό, πήγαινε και πιο αριστερά. Πήγαινε πιο αριστερά. Και εδώ θα κάνω τώρα zoom out. Όχι, να, θα κάνεις zoom out εδώ. Όχι, ναι, κάτσε να το κάνω έτσι. Κάνε λίγο zoom out. Πήγαινε και πιο αριστερά. Θα το πάρω και γύρω γύρω. Ναι, ναι, μπράβο, γύρω γύρω, ναι, σωστός. Μέχρι εκεί που, ναι, γύρω μέχρι εκεί που είναι τα δέντρα. Πολύ ωραίο. Να δείξει και τον δρόμο. Ναι. Ο δρόμος είναι μειονέκτημα. Πολύ ωραία, μπράβο, συμφωνούμε. Τελείωσε.